Σήμερα θα παίξουμε το Πάλια. Το έχω δει σε πολλά βίντεο, μου άρεσε. Είναι κάτι με Sims και Animal Crossing, για όσοι παίζετε Animal Crossing. Μου άρεσε και είπα να το ξεκινήσω κι εγώ. Πάμε να το δούμε πώς θα είναι. Τώρα εδώ πέρα κάνω την παίκτριά μου. Κάνω τα μάτια εδώ, skin tone. Θα διαλέξουμε τα μάτια της. Θα τις τα κάνω μοβ. Είναι και το αγαπημένο μου χρώμα, οπότε μοβ μάτια. Hey. Διαλέγουμε τη φωνή. Έτσι. Ιουχου. Βάζω και τα ακουστικάκια μου. Διαλέγουμε και τα μαλλιά εδώ. Διαλέγουμε μαλλιά. Έτσι μοιάζει σαν ερευνήτρια. Ωραίο. Θα την αφήσω έτσι. Τέλεια. Έτσι. Ωραία. Μουσια δεν θέλω. Γυαλιά να βάλουμε αυτά. Όχι. Αυτά. Όχι. Δεν θα βάλουμε γυαλιά. Ρούχα. Φαίνονται ωραία τα ρούχα. Αυτό. Θα την αφήσω έτσι. Παντελονάκι. Έτσι. Και εδώ τα μάτια. Έτσι. Enter your name. Θα την ονομάσουμε Μοβούλα. Ωραία. I have high hopes for what you can accomplish. Πάμε να παίξουμε με την Μοβούλα. Έχω και παρέα σήμερα. Θα παίξω με τον γιο μου, τον Νικόλα, απλά δεν θα φαίνεται στην κάμερα. Και πάμε να ξεκινήσουμε. So much to learn. Oh my dragon, λέει. Δεν είμαι dragon. Είμαι human άνθρωπος. Have no idea. Other human.
Τέλος πάντων, εδώ μάλλον είναι η αρχή και απλά λέει τι πρέπει να κάνουμε. Σαν νεράιδα είναι. Κάτι είναι αυτή. Until next time. Ναι. Μιλάω, λέω εδώ, hi. Α, σκαρφαλώνω ρε εσύ. Ω, εντάξει. Φοβερό. Όχι, είναι φοβερό. Για αρχή του παιχνιδιού πιστεύω είναι φοβερή αρχή για ένα παιχνίδι.